ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στο παρελθόν με τις αισθήσεις, τα μάτια, τη μουσική, τις μυρωδιές, τις μνήμες, τα τραγούδια και τα λόγια. Η λέξη πυροφάνη μας φέρνει στο νου εικόνες δέρμανες από σελίδες του Παπαδιαμάντου του Καρκαβίτσα. Εικόνες που κατοικούν στο συλλογικό μας ασυνείδημα. Εικόνες πλασμένες με λέξεις, με φως και νερό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το ταξίδι μας στα πυροφάνια της Μνήμης, μα και της αποτύπωσής της στην Αυτοκρανία, με μια εικόνα του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη από Γιαλόξενο. Μια εικόνα για τη βάρκα του Μπαρμπαγιώλη. Ο Μπαρμπαγιώλης, ο οποίος, στα νιάτα του καθόλου χορηγός, η γάπα να γίνει πυροφάνη τα σασελίνους νύχτας. Να σας καλωσορίσουμε στη γιορτή του Πολιτιστικού Συλλόγου Μαραβιά, το Πυροφάνη. Δύο χρόνια απουσίας με τους κορονοϊούς και με τις καραντίνες. Είναι η πρώτη εκδήλωση που κάνουμε έτσι πάλι ανοιχτά και ελεύθερα. Φροντίζουμε να είναι φωτισμένο όλο το χωριό. Κάνουμε μια αναπαράσταση του παραδοσιακού τρόπου ψαρέματος που γινόταν εδώ στην περιοχή. Και ο σκοπός είναι να φέρνουμε κόσμο, να δημιουργούμε εκδηλώσεις που έχουν ένα περισσότερο ενδιαφέρον και να φέρνουμε κόσμο στην περιοχή. Η επόμενη εκδήλωση είναι το πανηγύρι, το παραδοσιακό πανηγύρι του Μαραφιά στις 22 Αυγούστου και θα χαρούμε πολύ να σας δούμε. Εκείνος μοιάζονταν να πάει το μικρούς εξ' όμιλος του, να πιάσει τα κόμματα, να ταΐσει τα παιδιά του. Ίσως όμως τραγουδούσε η ψυχή των παιδιών και των συνόλων. Πόσοι από εμάς, εδώ στο χωριό μας, δεν έχουμε μήνες που σαν θετέα μαζέψαμε το χωριόνιο στο γόνατο και ξεχόλυτα είχαμε στην πάρκα μου ψυχή. Δικό το φως, γιατί το και έπρεπε η νύχτα να είναι ασένη. Γράφει ο ποιητής Νίκος Δαβιανός στο ποίημα «Το Πυροφάνη». Νύχτα γλυκιά, το πέλαγο σωπαίνει, όλα τα στέλνια λάμπουν σε λάμπ. Και καθενός η αυτή μαγειρωμένη, τα βότσαλα της θάλασσας φυλά. Μια βάρκα στο κουγιάλι περιμένει και με τα φύκια πέφτει στη βαλού. Νύχτα γλυκιά, το πέλαγο σωπαίνει, όλα τα στέλια λάμπουν ψηλά, τις κόκκινες ακτίνες τους κορκούς και κοκκινίζουν γύρω τα νερά. Κι αυτός, το τραγουδάκι που αρχίζει,